30 Μαρτίου 1822. Μάνα, σου γράφω με το αίμα τη μνήμη, γιατί η σιωπή έγινε φιλιά που με πνίγει. Θυμάσαι τα περβόλια μας, παράδειση στο φως, εκεί που η πλάση μύριζε λιβάνι και βασιλικός. Η χίος μας αρχόντισσα κοιμόταν γαλήνια, θαρούσε πως η θάλασσα θα είναι για μας πυθύνια. Σαν άναψε η επανάσταση κι η φλόγα φουντωμένη, ελπίζαμε μα η θύελλα δεν θα ήταν ξεχασμένη. Και φτάσαν οι σαμνιώτες μας, σηκώσαν τη σημαία κι οι καρδιές μας κύρτισαν μισή φωτιά, μα όλοι ακμαία. Ξέραμε της πόλης την οργή, βαριά δε συγχωρεί, και δεν άρνησε μάνα το κακό να μας φανερωθεί. Κι η θύελλα ήρθε σαν θεριό σε θάλασσα αγριεμένη, τα πλοία κρύψαν τον ήλιο, η καρδιά μου παγωμένη σαν κρίσταλο τσακίστηκε σε βράχο της στεριάς. Δεν ήταν στρατός μάνα μου, ήταν χήμαρος φωτιάς. Ήρθε να πνίξει τις ρίζες μας, μοίρα βαριά και σκοτεινή. Άρχισε τότε η μέρα γνωστή σε όλους, της χείου η σφαγή. Μα για εμάς ήταν η μέρα που χάθηκε ο κόσμος. Είδα τη γειτονιά μας τάχτη στο θάνατο δομένη, σαν ένα σωρό από φύλλα σε γη κόκκινη βαμμένη. Άντρες πέφτανε σαν τουρείς που τους χτυπά σε κούρι, κι ο τόπος όλος γέμισε πικρό θανατούρι. Και των παιδιών οι κραυγές δεν ήταν πια τραγούδι, μα ουρλιαχτό αδρυμιού, μαραμένο λουλούδι. Κι όσοι δεν πέθαναν τους δέσαν σαν σφαχτάρια, κορμιά στιβαγμένα, σιωπές μέσα στα πάρια. Μάτια ζητούσανε νερό κι απεγνωσμένα ένα σημάρι, μα τους μετρούσαν σαν εμπόρευμα πραμάτια στο παζάρι. Τους πήγανε στη Σμύρνη με μάτια γεμάτα τρόμο και τους πουλούσαν έναν σαν καρπό στο δρόμο. Το νησί στέκει πια σκελετός κάτω από το φεγγάρι. Οι εκκλησιές μας στέκουν τάφη μέσα στο σφαχτάρι. Τα μαστιχόδεντρα είναι βουβοί μαυρισμένοι ουσάρι. Κι η ζωή μας χάθηκε, την πήρε ο χάρος πάλι. Εσύ μάνα, στα μάτια σου κουβαλάς τη φλόγα, καθαρή τίδα σου ποταμός βουβεί μυρολόγα. Κάθε σιωπή κι ένας χωριανός που φύγε ταξίδι, στου θανάτου το ρέμα, χωρίς γυρισμού ελπίδι. Από 117.000 Έλληνες υπολογίζεται
ότι σφαγιάστηκαν 42.000, ενώ 50.000 εχμαλωτίστηκαν και μόνο 23.000 διέφυγαν. Η γη σιώπησε, η ζωή έγινε στάχτη. Μα όσο θυμάται ένας, το νησί δεν θα σβήσει ακόμα. Θα καίει σαν σπίθα σιωπηλή κάτω απ' το χώμα. Μα όσο ζει ένας, το νησί δεν θα σβήσει ακόμα. Θα κουβαλάει τη σφαγή μες στο δικό του σώμα. Κι όσο μιλάει ένας, το νησί δεν θα σβήσει ακόμα. Θα γίνει ο πόνος μας κραυγή απ' το δικό του στόμα. Προσμένουμε να ντυθεί ξανά στο φως και στη ζωή, μέχρι χίος να φορέσει ξανά φως και ευτυχία. Να ακουστούν γέλια παιδιών σε κάθε συνοικία, να μυρίσει μαστίχα ξανά σε κάθε γωνία. Κι η ιστορία να υμνέ και η θεσία, κι η νεφθαρία